Σουκού στο 54990. Και που ξέρετε, εσείς μπορεί να είστε ο τυχερός ή η τυχερή που θα χουζουρέψετε σε αυτό το υπέροχο δωμάτιο. Εγώ τώρα δίνω κάποιες διαφημίσεις και μετά έρχομαι κι εγώ. Δεν του άρεσε το χουζουρέψουμε, δεν ξέρω. Το ρήμα μπορεί, δεν ξέρω. Πώς θα... Σε ευχαριστώ, μα το νιώθω και ψηλή τώρα, κοίταξε με. Και ψηλή τώρα. Αν σου έχει πιαστεί το στομάχι μέχρι μου φάει κάτι. Η οποία είναι brand manager της Yotuel. Τι κάνετε? Καλά, εσείς τι κάνετε? Θέλω να σας πω ότι τα προϊόντα σας θα χρησιμοποιήσω το καλοκαίρι. Και τι, πώς τα με βλέπετε? Σας βλέπω μια χαρά. Είδατε? Πάρα πολύ Μπράβο καλά. σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ, γιατί εσείς σίγουρα μπορείτε να μας παρουσιάσετε τα προϊόντα ακόμα καλύτερα. Γιατί Και τα βέβαια. ξέρετε, τα δουλεύετε, έχετε επαφή με τους καταναλωτές. Φανταστικά. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε εδώ για τη Yotuel All in One. Πρόκειται για την πρώτη καλλιτική οδοντόκρεμα που μπορούμε να βρούμε αυτή τη στιγμή στην αγορά. Μιλάμε για μια οδοντόκρεμα η οποία λευκαίνει και μάλιστα λευκαίνει με επαγγελματικό λευκαντικό παράγοντα, το Carbamide Peroxide, και ταυτόχρονα περιποιείται τα δόντια. Άρα και καθαρίζει και προστατεύει και λευκαίνει. Και λευκαίνει. Και σε ό,τι αφορά την περιποίηση, είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όταν η λεύκανση συνήθως μας δημιουργεί προβληματισμούς γύρω από το κατά πόσον έχουμε φθορά για το σμάλτο ή κατά πόσον έχουμε τριβή. Με τη Yotuel All in One δεν έχουμε καμία τριβή για τα δόντια, γιατί είναι πάρα πολύ χαμηλή η φθορά σε σχέση με το λευκαντικό παράγοντα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι λευκαίνει, όχι με την έννοια του εφέ, όχι δημιουργώντας μια λευκή απόχρωση στα δόντια μας, βελτιώνει τη δική μας απόχρωση. Ωραία. Καθαρίζει δηλαδή εξωτερικές και εσωτερικές δυσχρωμίες και με τον τρόπο αυτό τα δόντια μας φαίνονται πιο λευκά, καθαρίζουν, γίνονται και είναι και πιο υγιή. Ωραία. Και βέβαια η περιποίηση έχει να κάνει κυρίως με το σμάλτο. Με την πάροδο της χρήσης καταλαβαίνουμε και ότι το σμάλτο μας γίνεται καλύτερο και πιο γυαλιστερό. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι τα αποτελέσματα τα βλέπουμε άμεσα. Τα αποτελέσματα τα βλέπουμε άμεσα, ήδη από τον πρώτο κιόλας μήνα χρήσης, βουρτσίζοντας 2 φορές την ημέρα. Καλό θα είναι να βουρτσίζουμε για 2 λεπτά, είναι σημαντικό. Έχουμε περίπου 1 με 2 τόνους βελτιωμένη την απόχρωση των δοντιών. Το επιβεβαιώνω κι εγώ αυτό. Και μιλάμε για τη δική μας απόχρωση, γι' αυτό ανέφερα πριν ότι δεν έχουμε εφέ, δεν έχουμε κάτι ψεύτικο, γιατί ακριβώς καθαρίζει τις δυσχρωμίες και ό,τι έχουν περάσει τα δόντια μας εισαγωγικά από το κρασί, από τον καφέ. Αυτό είναι. Αλλά και από την ηλικία. Ναι, ότι τα καθαρίζει χωρίς το αποτέλεσμα να είναι ψεύτικο και να σε βλέπει κάποιος και να λέει τι έχεις κάνει στα δόντια σου και είναι τόσο λευκά. Και η λεύκανση είναι σταδιακή, είναι σωστή. Τα δόντια γίνονται πιο υγιή. Ισορροπημένα έτσι. Ακριβώς, και το σμάλτο γίνεται πιο γυαλιστερό και υγιές. Ωραία. Να πούμε ότι υπάρχουν διάφορα προϊόντα. Υπάρχει η οδοντόκρεμα. Η οδοντόκρεμα, η Yotuel All in One, στη μαύρη συσκευασία. Μιλάμε πάντα για λεύκανση με Carbamide Peroxide. Η μαύρη συσκευασία είναι με ουδέτερη απαλή γεύση. Ωραία. Και η λευκή συσκευασία είναι με δροσερή γεύση μέντας. Ωραία. Είναι ολοίδιες, διαφέρει μόνο η γεύση. Ωραία. Και, πού μπορούμε να τις βρούμε? Μπορούμε να τις βρούμε στα φαρμακεία, στα καταστήματα Hono Center και σε κάποια επιλεκτικά σημεία λιανικής. Ωραία. Πέρα όμως από την οδοντόκρεμα, έχουμε και τη Yotuel Pen. Να το. Θα το ανοίξω και θα το Βεβαίως. Είναι το πενάκι. Είναι το πενάκι. Το πενάκι το οποίο είναι πολύ απλό στη χρήση. Πάρα πολύ απλό. Μπορούμε να το έχουμε μαζί μας στην τσάντα μας. Βοηθάει στη λεύκανση των δοντιών με Carbamide Peroxide. Το χρησιμοποιούμε τοπικά, περνώντας τα δόντια μας με το πινελάκι δηλαδή το κάνουμε πάνω κάτω. Έτσι, πάνω κάτω. Ναι, πάνω κάτω. Κάθε πότε? Όσες φορές θέλουμε μέσα στην ημέρα. Η γεύση του? Είναι μέντα, είναι αρκετά δροσερή. Το χρησιμοποιούμε μετά για παράδειγμα του φαγητό ή από το κρασί μας. Σου δίνει την αίσθηση ότι έχεις πλύνει τα δόντια σου. Σωστά. Βοηθάει πάρα πολύ τις μελλοντικές δυσχρωμίες από το κρασί που μόλις ήπιαμε ή από τον καφέ. Άρα λειτουργεί και να μην περάσουν ακριβώς, και ταυτόχρονα να κάνει και την αντίστοιχη λεύκανση με το Carbamide Peroxide. Άμα συνδυάσουμε και την οδοντόκρεμα και το πενάκι, τα αποτελέσματα είναι ακόμα καλύτερα ή πιο άμεσα? Τα αποτελέσματα είναι ακόμα καλύτερα, γιατί συνδυάζουμε το Carbamide Peroxide σε 2 προϊόντα της ίδιας σειράς. Που σημαίνει ότι έχουμε ακόμα πιο ενισχυμένη λεύκανση. Το φθοριούχο κάλιο που έχει το PEN μας βοηθάει επίσης, γιατί ενισχύει και ενδυναμώνει το σμάλτο, όπως ακριβώς και το οδοντόκρεμα, γιατί έχουν όμοια συστατικά. Που σημαίνει ότι ο συνδυασμός τους είναι ό,τι καλύτερο για το λευκό μας χαμόγελο. Άρα λοιπόν λέμε 100% ότι μιλάμε για μια καλλιτική οδοντόκρεμα η οποία προστατεύει, Λευκαίνει, προστατεύει, καθαρίζει
και περιποιείται το σμάλτο. Και αυτό που είναι σημαντικό σε σχέση με τον καθαρισμό είναι ότι μιλάμε για πλήρη καθαριστική δράση. Αντικαθιστά την οδοντόκρεμα που έχουμε στο μπάνιο μας και χρησιμοποιούμε καθημερινά. Δεν χρειάζεται δηλαδή να την χρησιμοποιήσουμε συμπληρωματικά με την οδοντόκρεμα που χρησιμοποιούμε. Πρωί βράδυ κανονικά, όπως χρησιμοποιούμε την οδοντόκρεμα, την αντικαθιστούμε με τη Yo2L. Ακριβώς. Επειδή δεν έχουμε και καμία τριβή, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα σε σχέση με το σμάλτο μας. Τέλεια. Θα σας δώσουμε την ευκαιρία τώρα και εσάς να ζήσετε λίγο αυτή την εμπειρία και να έχετε ένα πιο ωραίο και δροσερό χαμόγελο, τηλεφωνώντας στο 210 6025 629 και 630. Οι 10 πρώτοι κερδίζουν προϊόντα Yo2L. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε Εμείς πάρα ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε τώρα, πάμε να δούμε